Η πρώτη ενότητα της σειράς μαθημάτων θα χρησιμεύσει ως εισαγωγή στο θέμα της δημιουργίας καινοτόμων αστικών περιηγήσεων μέσω της χρήσης ψηφιακών εργαλείων. Ως εκ τούτου, θα θέσει τα θεμέλια για τις υπόλοιπες ενότητες, καλύπτοντας τις κύριες έννοιες που θίγονται στη σειρά μαθημάτων. Αυτή η ενότητα χωρίζεται σε τρία μέρη, ενώ παρατίθενται επίσης περιπτωσιολογικές μελέτες ως επιπρόσθετη πηγή πληροφοριών. Στο πρώτο μέρος, θα διερευνήσουμε την έννοια της καινοτομίας στον τουρισμό, καθώς και την έννοια της δημιουργικής και πολιτιστικής βιομηχανίας και τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα ψηφιακά εργαλεία για τη δημιουργία καινοτόμων αστικών περιηγήσεων. Το δεύτερο μέρος θα επικεντρωθεί στις έννοιες της βιωσιμότητας και της προσβασιμότητας ως απαραίτητων στοιχείων κάθε καλού επιχειρηματικού σχεδίου στον τομέα του τουρισμού και της δημιουργικής και πολιτιστικής βιομηχανίας. Το τρίτο μέρος θα εμβαθύνει στη διαμόρφωση μιας αυθεντικής εμπειρίας για τους επισκέπτες, εστιάζοντας σε δύο τρόπους με τους οποίους μπορεί αυτό να επιτευχθεί. Ο πρώτος τρόπος είναι επιλέγοντας την περιφέρεια της πόλης ως τοποθεσία της περιήγησής σας και ο δεύτερος χρησιμοποιώντας την αφήγηση ιστοριών για να τοποθετήσετε την περιήγησή σας μέσα σε ένα πλαίσιο. Και τα τρία μέρη της ενότητας αυτής περιλαμβάνουν παραδείγματα βάσει σεναρίων για να σας βοηθήσουν να κατανοήσετε τις πρακτικές εφαρμογές των ψηφιακών εργαλείων, τις έννοιες της βιωσιμότητας, της προσβασιμότητας και της αφήγησης ιστοριών, καθώς και της περιφέρειας μιας πόλης για να δημιουργήσετε καινοτόμες και αυθεντικές αστικές περιηγήσεις. Συμπεριλάβαμε επίσης περιπτωσιολογικές μελέτες ως μια καλή πρακτική για να παρουσιάσουμε με αυτόν τον τρόπο τρόπους με τους οποίους οι κύριες έννοιες αυτής της σειράς μαθημάτων έχουν εφαρμοστεί σε διάφορες περιηγήσεις πόλεων σε όλη την Ευρώπη. Με το πέρας της ενότητας αυτής, θα είστε σε θέση να αναγνωρίζετε τη σημασία τόσο της δυνατότητας δημιουργίας καινοτόμων αστικών περιηγήσεων μέσω της ενσωμάτωσης ψηφιακών εργαλείων, όσο και ενός καλού επιχειρηματικού σχεδίου και πώς αυτό μπορεί να ενισχύσει τη βιωσιμότητα και την προσβασιμότητα της χρήσης, της αφήγησης ιστοριών και της περιφέρειας της πόλης σας, για να τοποθετήσετε έτσι τις αστικές σας περιηγήσεις σε διάφορα θεματικά πλαίσια.